κακά σύμβολα, έτσι το έχω καταλάβει. Αλλά τελικά δεν είναι έτσι μάλλον. Τι ήταν αυτό που Μαλάκα, τι ήταν αυτό. Ποιος το έκανε αυτό, εσύ καρκλά. Τι ρε. Μαλάκες. Ποιος το έκανε αυτό. Απλά. Εσύ ήσουνα. Τι ρε, Τι ρε μαλάκα. Δηλαδή δεν το άκουσες να πεις. Όπα τι έδωσε. Άρη ήσουν εσύ. Έκλας κανεί. Ο Άρης έβαλε μια. Μαλάκες είστε σοβαροί. Μαλάκα άμα έκλανα θα το έλεγα, δεν είχα θέμα. Μαλάκα πάθατε σίγουρα προ. Κάντε βαρ. Κλιπ. Γαμό δεν έβλεπα ποιος το έκανε. Δεν το έκανε σίγουρα ο Φρόγκι πάντως. Να ξέρετε που δεν έχω χαμηλωμένο. Δεν θα ακούγονταν έτσι. Πάμε, δεν είναι αυτό ξαφνικά. Μαλάκα ρε κλάψε γαμίσω. Δεν έκανα, δεν έκλασα. A few moments later. Τι να πω ρε Μάκης. Μαλάκα έκλαψε. Ωραίο ήταν. Ό,τι και να πω. σχέστηκε πάνω. Όλα τα έχουμε δει πλέον. Καλά, ο Άρης έχει βγάλει ήχους από παντού στο μάχια. Όχι, Εύη. Η Εύη λέει για σένα, καρεκλά. Δεν ήμουν εγώ ρε, αλήθεια σου ορκίζομαι. Ωραία, κλάσε τώρα, σφίξου να κλάσεις, να δούμε πώς ακουστεί. Δεν μπορώ να κλάσω ρε μαλάκα. Τι είμαι. Μπρο, πως ξέρουμε δεν είναι σωστό. Κλάσου να τα αποδείξεις. Γιατί ρε μαλάκα δεν έχω κλάσει ποτέ σε stream σου μαλάκα. Είναι κλανίδι ύπνο. Τι κοιμόταν, τι είναι εσύ. A few moments later. Εγώ τώρα, ξέρεις, επειδή όντως δεν το έκανα και το Εντάξει ρε καρεκλά, έλα, κλάιν τώρα, δεν φτάνει. Άλλο θέλω να πω. Ο άλλος λέει ότι έχει mute το band, ωραία. Και λέει ή εγώ είμαι ή ο άλλος. Ναι. Τώρα εγώ όντως ξέρω ότι δεν το έκανα εγώ, είμαι σίγουρος ότι το Ωραία, έκανα. εντάξει, βάζα τόπο απαγωγής, έτσι το πάμε. Αλλά ο Άρης έβαλε και mute, είναι και άλλο σημάδι. Απευθείας. Ναι, ισχύει, έβαλε και μια μετά και δεν μίλαγε. Ο Πούσης πρώτη φορά ντράπηκε όντως. Δεν το έπαιξε καν κάπως έτσι να πει δεν ήμουν εγώ ή να πει ρε καρεκλά. Έβαλε το κινητό μες στον κόλλο του. Τι λες, επίτηδες. Iron Bank, θα τα δούμε και αυτά, θα τα δούμε. Ξαναγράψω μου λίγο κρύπτο, ξαναθύμισέ με. Είμαι σίγουρος ότι έβαλε το ακουστικό μες στον κόλλο του, 100%. A few moments later. Τι είπες εσύ? Κλάνω ρε μαλάκα, αλλά όχι σε κόσμο, εντάξει ρε μαλάκα, τι είμαι, γουρούνι. 2 rounds. Πω από βλέπω εδώ την αρένα που βάρει στο Zouk τα million. A few moments later. Να σας πω ένα story time μαλάκι από το κρεοπολείο. Για πάμε story time από καρεκλά για κροβολίο. Ακούστε. Είμαι άρρωστος. Πετάω ολοκούφιες ρε, βρωμοκοπάνε... Είσαι άρρωστος. Α, πετάς κούφι. Α, ωραίος. Βρωμοκοπάνε γάματα, όντως λέω γάματα. Από Lost and Damned του Johnny στο GTA IV. Περίμενε λίγο. Να. Για συνέχισε μας την ιστορία σου. Λοιπόν, και έτσι όπως είμαι εκεί πέρα και κάνω τη βιτρίνα μου, αφήνω μαλάκα μια τσούφια που βρωμάει, ξέρετε όλοι πως βρωμάει. Το σπίτι του Johnny εννοείς. Ναι, για πες. Και έτσι όπως την αφήνω, δεν έχω δει δεξιά μου ότι πλησιάζει συνάδελφός μου μαλάκα. Και λέω τώρα τη γαμίσαμε, λέω μαλάκα. Έρχεται η άλλη μαλάκα, δεν προλαβαίνει να μου μιλήσει και παίρνει μια ξινή φάτσα και με κοιτάει καλά. Μου λέει, πώς μυρίζει έτσι εδώ πέρα, μου λέει εμένα. Τη λέω, το μύριζε και εσύ, τη λέω, Εν τω μεταξύ προσπαθώ να μην γελάσω και γίνω, ξέρεις, ρόπα και καταλάβει ότι έκλασα. Και τη λέω, το μύριζε και εσύ, Και μου λέει, ναι, εσύ, τι είναι όλο αυτό. Τη λέω, αυτό το κρέας τώρα τελευταία που άνοιξα, τη λέω. Εν τω μεταξύ το κρέας ήταν μια χαρά. Μου λέει, πω τι σαπίλες μας στέλνουν. Τη λέω, ναι, είδες, τη λέω. Τι να πω, ρε μαλάκα, ότι μόλις έκλασα και τη μυρίζεις. Κλάνω συχνά, πολύ ωραία φίλε. Κλάνω συχνά. Γιατί ξέρεις τι γίνεται. Περπατάς, κύβεις, κόβεις, κάνεις, ράνεις. Σου φεύγουν και κλανιές, δεν γίνεται. Δεν γίνεται να μην κλάνει. Ναι. Τέλος πάντων, just a tip. Καταρχήν, εσείς οι γιατροί λέτε ότι το κλάσιμο είναι υγεία, ρε φίλε. Εντάξει, είναι υγεία, όντως. Υγεία, ανάλογα τι κλάσιμο είναι. Και το να μην κλάνεις δεν σημαίνει ότι δεν είσαι υγιής ή κάτι τέτοιο, πάντως. Εντάξει. Το να κλάνεις είναι πιο υγιή. Ναι. A few moments later. Εμένα μου έχει συμβεί στο Ασέρ με ένα και άλλαξε 100 χρώματα κούφια, πιστεύω. Το ίδιο δεν άντεξε, αλλά άμα φύγει. Ρε παιδιά, δεν υπάρχει γυρισμός. Όντως δεν υπάρχει γυρισμός άμα φύγει. Μάγκες. Γι' αυτό προηγούμενο ο Κώστας στο σούπερ μάρκετ είχε πέσει. Είχε κάτσει στα πάντα μια υπάλληλο και σημάζευε ένα ψυκτικό στα κάτω ράφια. Πιάνει τα μπούγια να σηκωθεί και καθώς σηκώνεται ρίχνει μια βόμβα του. Συγγνώμη, δεν είπε. Άσε ρε μαλάκα, αποκλείεται να το κάνω αυτό μαλάκα. Καλά την άφησε έτσι στην ψύχρα ρε μαλάκα, μέσα στους πελάτες. Τι να πω. Πήγαινε μια υγεία στο σπίτι τη με το ταξί και στο δρόμο κάτι με πιάνει ρε φίλε και μου φεύγει μια κούφια και μύριζε γάματα. Γυρνάει και μου λέει πω ό,τι μύριζε έτσι λέει ένα σκουπιδιάρικο και για άνοιξε το παράθυρο. Κανένας δεν λέει ότι έκλασε ρε φίλε. Όλοι θα πούν κάτι.
Τι θα πούνε ρε μαλάκα, πάτησα βάτραχο και τέτοια, κάτι που λέει ο πατέρας μου. Πατάς βατράχια. Μπακακάκια, Εγώ έτσι το έλεγε. λέω, μπρου, έκλεσε.